Άνεργοι μου, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε ξανά σε ένα καινούριο βίντεο στα Asteris Extra. Πολύ πιθανόν το σημερινό βίντεο από τον τίτλο που βλέπετε είναι ότι οι συνεντεύξεις του δρόμου έχουν ξεφύγει. Και πάμε να κάνουμε react σε ένα βίντεο στο οποίο πιστεύω πως έχω και εγώ λίγο ευθύνη για το που είχαν καταντήσει οι συνεντεύξεις του δρόμου. Σε θέμα edit όμως. Το βίντεο είναι του λογανικόπιτα και πάμε να το δούμε. Όπα, copyright bro. I'm a Barbie girl in a Barbie world, λέει το τραγούδι. Αλλά δεν θυμάμαι η Barbie ποτέ να έκανε τέτοια βίντεο. Έχεις απαιτήσει την κοπέλα σου. Όχι. Μαζί μου δεν θα την αποτούσες. Όχι. Όχι ότι είναι OF βίντεο ρε bro. Of course θα ήταν OF. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, βρήκα την official Hasbro approved Barbie girl. 18 χρονών λέει και κάνει OnlyFans. Ένας τυπικός τρόπος να το προωθήσεις είναι να μπεις στο MeTV και να ψαρεύεις κόσμο για την σελίδα. Ένας άλλος είναι να πηγαίνεις σε άκυρους και να τους κάνεις πρόστιχες ερωτήσεις. Από το 1 μέχρι το 10 πόσο μου βάζει. Ό,τι θέλετε στίγμα, αυτό το παιδί είναι 16 χρονών. Έλα, από 10. Νορμάλ πράγματα. Αν το content της, σε εισαγωγικά το content, πήγαινε μέχρι εκεί, δεν θα έμπαινα καν στο κόπο να κάνω βίντεο βέβαια. Αλλά όχι, αυτή η σελίδα κρύβει κάτι πάρα πολύ σιχαμένο. Κάτι που θα έπρεπε να την στείλει φυλακή απευθείας. Βλέπετε σε πολλά από τα βίντεο ότι οι ηλικίες στις οποίες γίνονται ερωτήσεις είναι λίγο μικρές. Στο μεταξύ, όλοι οι ανήλικοι είναι ως τώρα, σε αυτό το πέρα 14-15 χρονών και ρωτάς τέτοιες ερωτήσεις. Κάμαν, δηλαδή αυτό όντως είναι λίγο out of context και illegal να το πούμε έτσι. Πόσο μεγάλο τον έχει. Μαζευτείτε λίγο, κυρία μου. Σου πω αυτή γιατί είναι λίγο περίεργο. Όχι, δεν πειράζει, πες το. 17. Μ' αρέσει που το απαντάει κιόλας, όχι τίποτα άλλο. Τώρα αυτός ας πούμε είναι 18 ή ίσως. Εγώ θα πω δεν είναι. Άντε πες πιάνει την ηλικία συνένεσης που είναι 15. Περνάει. Και λέω περνάει γιατί μετά παίζουν Kiss or Slap. Λάβ, ξέρω εγώ. Καλά τα comment είναι άστα να πάνε. Μαζεύτηκαν οι γκούνερ σαραντάριδες να γράψουν πόσο την θέλουν. Είναι το πιο τρελό μέρος που έχετε κάνει. Καφετέρια. Μέσα στο καφέ. Ναι. Στην τουαλέτα. Όχι, κανονικά στο καφέ. Μπράβο! Είσαι Έλληνα. Από πού και ως που κολλάει. Come on, man! Ποια είναι η αγαπημένη σου στάση. Τα 4, βολεύω. Τίποτα, ναι. Α, δεν έχει αγαπημένη στάση. Εδώ ο τύπος παίζει να είναι και παρθένος, ξέρω εγώ. Λογικά είναι κιόλας. Και άλλη κοροϊδεύει. Χαχα, ο βλάκας δεν έχει αγαπημένη. Και μια άλλη κοροϊδεύει στα comments. Παρθένη Pro Max λέει. Είναι λογικά αστείο να είσαι παρθένος στα 16, εντάξει. Αλλά πάμε τώρα να πέσουμε σε ηλικία λίγο. Σε λένε. Μάρκ. Μπρο, ότι ρωτάς 12χρονα. Τέτοιες ερωτήσεις, δηλαδή φυλακή τώρα. Τι βλέπω, δηλαδή όταν και εγώ έκανα συνεντεύξεις του δρόμου, δεν έφτανα σε τέτοιο επίπεδο να ρωτάω 12χρονα αν έχω γάμιση ή έχω άλλες γκόμενες. Δηλαδή να φτάσουμε σε κάποιο όριο πιστεύω δηλαδή. Έχετε ξεφύγει τα OF μοντέλα. Από πού είσαι. Εγώ, από την Ξάτη. Τέλεια, έχει ωραία αγοράκια εκεί πέρα. Τι λέει αυτός ο άνθρωπος. Για ποιο λόγο να πεις ότι έχει ωραία αγοράκια εκεί πέρα, δηλαδή. Έχεις ένα 12χρονο μπροστά του και λες τέλεια, έχει ωραία αγοράκια εδώ πέρα. Επίσης, το δεύτερο, Barbie, επειδή με είχες follow πριν fast ban. Βασικά, γιατί μου κλέβετε τα memes, ρε φίλε. Μα τι λέει αυτός ο άνθρωπος, ήμουν ο μοναδικός που το είχε βάλει και μετά βλέπω όλοι να το βάζουνε. Οκ, τι στο πρώτα απ' όλα, γιατί να πεις αυτό το τελευταίο. Δεν έβαλα καν εγώ το κλιπάκι με την Dora, αυτή το έβαλε. Αλλά ισχύει, τι λέει ο άνθρωπος. Γιατί να κάνεις τέτοιο σχόλιο. Δεν το είπα μόνο εγώ. Που προφανώς είναι κάτω των 18 και προφανώς είναι κάτω των 15. Και το κερασάκι στην τουρτά είναι το caption που λέει τον Πολύ το συμπάθησα αυτό, καλέ. Τι διαβάζω. συμπάθησα αυτόν, καλέ. Θα κάνεις ποτέ τρίο. Μαζευτείτε λίγο, κυρία μου. Με κοπέλα ή με αγόρι. Με κοπέλα. Αλήτης. Αλήτης. Θα απαιτούσεις ποτέ την κοπέλα σου. Αχ, Θεέ μου, τι θα ακούσουμε πάλι. Hey, they stole my meme. They stole my meme. Μαλάκα αυτό το meme εγώ το είχα βάλει και βλέπω μετά να το φάσουνε. Γιατί. Έτσι, γουστάρω. Έτσι, γιατί μπορείς. Έτσι, γουστάρω πιτσιρικάς ρε φίλε, το 10χρονο έχεις και γκόμενα, σώπα ρε. Να σου πω πόσα παραμυθιά σου είχαν πει. Ναι. Αλήτης. Εγώ έχω τώρα 2 κοπέλες. Τη άλλη αφήσω, την άλλη πάρω. Έτσι πάει. Μία-μία. Καλά εντωμεταξύ. Έτσι πάει, μία-μία η Barbie. Μία-μία. Είναι και το παιδάκι. Αλλά εντάξει, δεν μπορείς να τον κράξεις πάρα πολύ γιατί είναι 12. Αλλά φαίνεται ότι δεν έχει πάρει καλές αξίες από το σπίτι. Ευτυχώς υπάρχουν άτομα στα σχόλια που είναι λίγο ξύπνια. Δεν είναι όλοι γκούνερς. Είσαι πολύ καλή. Την επόμενη φορά πήγαινε και στον νηπιαγωγείο να κάνεις ερωτήσεις. Πολύ σωστός. Μια κοπέλα λέει: κορίτσι μου, χρειάζεσαι βοήθεια. Μαζέψου, ζώων, ξύπνα. Έχεις αρχίσει να μαζεύεις πελάτες από το δημοτικό. Ξέφυγες εντελώς. Που και αυτό απόλυτα σωστό, έτσι. Ακραίο αυτό που γίνεται εδώ. Είπαμε OnlyFans, αλλά όχι και προώθηση χρησιμοποιώντας ανήλικα. Μια άλλη κοπέλα λέει: αν το έκανε το αντίστοιχο άντρα σε ανήλικα κορίτσια, θα ήταν ήδη μέσα. Μαζέψτε το άπλυτο με το κουτέλο αεροδρόμιο επιτέλους. Όντως έχει μεγάλο κουτέλο. Αλλά ναι, φαντάσου τώρα να είναι ένα six-pack OnlyFans, να πηγαίνει σε ένα 11χρονο, 12χρονο κοριτσάκι και να το ρωτάει αν θα πατούσε ή αν θα έκανε. Πώς είναι η κοινωνία δηλαδή, όπως το είπε. Αν το έκανε αυτό αγόρι, ξεκάθαρα το αγόρι θα ήταν μέσα ήδη στη βλακή η κοπέλα.
ότι έχει ωραία κοριτσάκια εκεί και από τα 1 μέχρι το 10 πόσο θα τον έβαζε. Θα ήταν εξίσου κακό και ο άντρας θα ήταν για κορυδαλό απευθείας. Εν τω μεταξύ αυτή απαντάει: τα γράφεις αυτά σοβαρά? Όχι, ρε, πλάκα κάνει. Συνέχισε το grind, δεν θα σε σταματήσει κανένας. Εκτός από την αστυνομία μια μέρα. Είτε το πιστεύετε είτε όχι, όμως έχει και χειρότερο. Ναι, κυρίες και κύριοι, μακάρι ειλικρινά. Για να δούμε τι θα είναι το χειρότερο. Πώς σε λένε? Κωνσταντίνος. Μαλάκες, αυτό το παιδάκι έχει πέσει η θυματοποίηση του ΟΕΡ. Και όταν σας λέω ότι έχει πέσει η θυματοποίηση, δώστε μου 2 λεπτά να σας δείξω τι εννοώ. Τραλαλέρο, τραλαλά ή μπομ. Έχεις κοπελά? Όχι. Όχι. Αλλά δεν έχω τώρα. Είχες? Ναι. Μία. Όταν εννοώ ότι έχει πέσει η θυματοποίηση ΟΕΦ, αυτό εννοώ δηλαδή. Σλεκ, είσαι στα Πάτρα. Έχεις κοπέλα ή είσαι ελεύθερος? Έχω τώρα. Έχεις. Δεν είμαι ελεύθερος. Δεν την απατάς όμως, είσαι καλός. Δεν κάνω τέτοια πράγματα. Έχω σπάτουλα εκεί, τη βλέπεις. Άμα δεν τη φέρεσαι καλά, θα έρθουν να σε χτυπήσουν 3 πράγματα που δεν σ' αρέσουν καθόλου σε μια κοπέλα. Here we go again. Να μην είναι σπαστική, να μην είναι ντιβά, να μου σπάει τα νεύρα όλη την ώρα. Οι άντρες δεν τα δουλεύουν για τις γυναίκες, δεν είναι έτσι ρε φίλε. Πρέπει να κάνει και η γυναίκα πράγματα για σένα. Πάμε να συνεχίσουμε το βίντεο γιατί έχουμε ακόμα πολλά να δούμε. Πώς σε λένε? Κωνσταντίνος. Θα πατούσες με την κοπέλα σου? Γιατί? Καθόλου. Καθόλου, Δηλαδή μαζί μου δεν θα την απατούσε. Όχι. Όχι. Έτσι πρέπει, σωστός. Ποια είναι η αγαπημένη Έτσι πρέπει, σωστό. Τώρα τι να σου πω. Ακόμα και το παιδί λέει: τι με ρωτάει τώρα, ρε φίλε. Άντε, να πω. Ναι. Ακριβώς. Είχαμε και δεύτερο παιδάκι στο οποίο έκανε ερωτήσεις. Αλλά δεν έμεινε μόνο στις ερωτήσεις, γιατί έχουμε ολόκληρο pinned βίντεο. Εντάξει, έχασα τα λόγια μου, 32k like. Τι να έχει μέσα άραγε? Και είσαι σλαπ. Σλαπ. Εντάξει. Brother, Brother, what's that? Οκ, προφανώς δεν θα το δείξω, δεν είμαι ο Logan Paul, αλλά είναι αστείο το γεγονός ότι γελάει μετά. Αυτό είναι σεξουαλική παρενόχληση ανηλίκου 100%. Πάμε στα σχόλια. Τι παθαίνετε ρε μιγιάγκεχτοι και λέτε σε παιδάκι? Εμείς παρακαλούσαμε να μας τύχουν αυτά όταν ήμασταν στην ηλικία του. Να μάθει από τώρα, γιατί κακό είναι? Ωραία μιγιάγκεχτοι που έχετε γίνει ρε φίλε. Λοιπόν, μπρο μου, στα παπάρια μας τι ευχόσουν πρώτον. Και δεύτερον, είσαι όσο low IQ είναι και αυτή. Στείλ της κάνα μήνυμα στο OF, παίζει να ταιριάξετε. Εν τω μεταξύ το post έγινε viral και στο εξωτερικό. Για κάποιο λόγο βλέπω σχόλια από άκυρα account. Λουκανικόπιτα, άκου. Όταν κάνουν kiss or slap, επειδή είναι στα αγγλικά οι λέξεις, αυτό το πετάει μετά και εξωτερικό. Γιατί έχει μόνο αυτές τις λέξεις, δεν έχει καθόλου ελληνικά μέσα. Οπότε απευθείας θα το πετάξει εξωτερικό. Έχει το στόνο αυτό, ποτέ ξανά. Καλύτερο παιδί ήταν. Ήταν. Κάτσε, αυτός δεν είναι δικός της λογαριασμός. Γιατί μιλάει στον εαυτό της? Ένα σχόλιο δεν πρόλαβα να το σώσω. Πρέπει να φάγε delete, αλλά έλεγε καλά ρε βλαμμένη σε ανήλικο. Και αυτή, και δεν κάνω πλάκα, απάντησε: ενήλικος είναι. Δεν τράπηκε καθόλου, μα καθόλου, να πει ένα τόσο απίστευτο ψέμα που ούτε η γάτα μου δεν θα πίστευε. Ναι, ρε αυτός, μαζί πήγαμε φαντάρι. Τεθωρακισμένα στο λαγό, στον Εύρο ήτανε. Παιδιά, λοιπόν, πείτε με καρφί, πείτε με ό,τι θέλετε, αλλά εγώ έστειλα μήνυμα στο επίσημο στο Instagram. Ό,τι στοίχημα θέλετε αυτή τη στιγμή, ο Λουκανικόπιτας θα πάρει τα άρχη. Δεν θα το απαντήσει καν η αστυνομία. Χρησιμοποιεί παιδάκια για να προωθήσει το OnlyFans της. Το παιδάκι που την έδωσε την σφαλιάρα στο πισινό, νομίζω παρά είναι μικρό για να τον ζητάει να κάνει τέτοια πράγματα και να τον ρωτάει ποια είναι η αγαπημένη του στάση όταν κάνει ερώτα. Πέρασε μια εβδομάδα από τότε, γι' αυτό καθυστέρησα και το βίντεο. Είχα μια μικρή ελπίδα ότι θα απαντούσαν, αλλά ούτε καν. Έφαγα κόστα από την αστυνομία. Υποθέτω είναι πολύ busy να παίζουν ξύλο με κόσμο που πήγε στις πορείες για τα. Λουκανικόπιτα, δεν τράπηκες να το πεις καθόλου αυτό. Τέμπι. Αλλά αν μία μέρα πέσει ο λογαριασμός της, θα ξέρουμε ότι πήραμε W. Εντάξει, αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας αρέσει. Κάντε εγγραφή. Τα λέμε στο επόμενο. Ciao.